Κοντά μας ο κ. Βασίλης Ακελαρίου, ορθοπαιδικός. Καλημέρα, γιατρέ. Καλώς ήρθατε. Διευθυντής ελάχιστα επιβατικής χειρουργικής ισχύου γόνατος και μυοσκελετικής ογκολογίας στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Για να μιλήσουμε για την ψηφιακή επανάσταση στην ορθοπαιδική, γιατρέ. Τη χρήση του AI, της επαυξημένης πραγματικότητας, όπως λέμε. Ναι. Πώς επηρεάζει λοιπόν τη δουλειά σας? Κοιτάξτε, υπάρχει πραγματικά μια επανάσταση και στην ορθοπαιδική με το AI και σε όλη την ιατρική. Οι δυνατότητες που μας δίνουν τα νέα συστήματα είναι ότι μπορούμε και σε επίπεδο διάγνωσης, αλλά κυρίως στο επίπεδο εφαρμογών κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης, ιδιαίτερα σε επεμβάσεις όπως είναι επεμβάσεις ισχύου γόνατος, αιωλικές αρθροπλαστικές, να κάνουμε έναν πολύ καλό προεγχειρητικό σχεδιασμό. Δηλαδή να είμαστε προετοιμασμένοι. Στην προετοιμασία της επέμβασης. Ακριβώς. Να είμαστε έτοιμοι, να γνωρίζουμε πολύ καλά την ανατομία του κάθε ισχύου ή γόνατος ξεχωριστά. Οπότε να έχουμε μια απόλυτη εξατομίκευση της αρθροπλαστικής μας. Στην πραγματικότητα πριν την επέμβαση. Ακριβώς. Κάνουμε μια προσωμείωση. Τι θα γίνει. Ξέρουμε τι θα γίνει. Έχουμε προβλέψεις ακόμα και για τη λειτουργικότητα της άρθρωσης, όχι μόνο για τη μορφολογία. Πώς θα πάει, δεν είναι μια στατική. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο μια στατική εικόνα. Μεγάλο θέμα. Είναι με απόλυτη ακρίβεια. Δηλαδή με ακρίβεια λιγότερο από χιλιοστό και λιγότερο από μία μοίρα παρέκκληση σε σχέση με αυτό που έχουμε να εφαρμόσουμε. Άρα πια δεν έχεις εκπλήξεις. Καθόλου. Ή τουλάχιστον τις έχεις απομειώσει. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα να προσομοιάζουμε και το εύρος τροχιάς κίνησης της αρθροπλαστικής που πρόκειται να δημιουργήσουμε. Δηλαδή, όχι μόνο το πώς θα φαίνεται στην τελική ακτινογραφία, αλλά και πώς θα λειτουργεί μέσα στο σώμα του ασθενούς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μέσω αυτής της διαδικασίας, τι βλέπετε στην πραγματικότητα κατά τη διάρκεια της επέμβασης? Και πώς δηλαδή όλο αυτό λειτουργεί για την ασφάλεια του ασθενούς? Σωστά, πολύ σωστό αυτό. Αυτό που βλέπουμε και μπορούμε να εφαρμόσουμε είναι ότι αυτό το προεγχειρητικό πλάνο που έχουμε δημιουργήσει με συστήματα AI μπορούμε να το εφαρμόσουμε διεγχειρητικά με ρομποτικά συστήματα ή συστήματα επαυξημένης πραγματικότητας, δηλαδή ένα μηχάνημα το οποίο επιπροβάλλει την ώρα του χειρουργείου εικόνες αυτού που έχουμε σχεδιάσει πριν από το χειρουργείο. Φανταστείτε ένα car display, μια οθόνη που επιπροβάλλει μπροστά από τα μάτια μας και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα την ώρα του χειρουργείου να έχουμε απόλυτη απεικόνηση αυτής της άρθρωσης που έχουμε δημιουργήσει πριν από το χειρουργείο και έχουμε σχεδιάσει και να το εφαρμόζουμε με απόλυτη ακρίβεια την ώρα του χειρουργείου. Να δούμε τώρα πώς... Επίσης υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε τροποποιήσεις την ώρα του χειρουργείου. Δηλαδή, αν δούμε ότι υπάρχει αυτή η μικρή διαφοροποίηση που σε κάποιους ανθρώπους μπορούμε να την συναντήσουμε λόγω διαφορετικής ανατομίας, εκείνη την ώρα μπορούμε να παρέμβουμε στο σύστημα ή το ίδιο το σύστημα να μας δώσει πληροφορίες ότι κοίταξε, εδώ είμαστε, πραγματικά είναι μια άλλη εποχή, εντελώς. Είναι αυτό που λέμε ότι το AI τα έχει τροποποιήσει όλα. Πραγματικότητα εξασφαλίζει πιο φυσική αίσθηση και κίνηση στον ασθενή. Ακριβώς αυτό, γιατί έχουμε μία εξατομικευμένη προσέγγιση, δηλαδή δεν κάνουμε σε όλους το ίδιο. Άλλη ανατομία έχετε εσείς, άλλη ο κύριος Οικονόμου, άλλη εγώ. Προφανώς την ώρα του χειρουργείου αυτή η διαφορετικότητα της ανατομίας είναι κάτι που γίνεται αντιληπτή και την ώρα του χειρουργείου. Όταν είμαστε προετοιμασμένοι και έχουμε σχεδιάσει ακριβώς με αυτόν τον τρόπο που πρέπει την ανατομία του κάθε ασθενούς ξεχωριστά, η κινητικότητα η οποία σχετίζεται και με την ευληγησία των μαλακών μορίων, το θύλακο, το περίβλημα του οστού το οποίο φτιάχνουμε, λειτουργεί καλύτερα γιατί είναι φτιαγμένο πάνω σε αυτή την ανατομία των μαλακών μορίων. Κουμπώνει τέλεια. Εξατομικευμένο. Ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για την Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.